Και φίλοι, να δούμε ένα θέμα, δεν το έχουμε κουβεντιάσει εδώ στην εκπομπή, αν θυμάμαι καλά ποτέ. Είναι αυτή η περίφημη γενιά Z. Να δούμε τι είναι αυτή η γενιά που έρχεται να αλλάξει τα δεδομένα και στην κοινωνία αλλά και στο επαγγελματικό κομμάτι. Μαζί μας η κλινική υπνοθεραπεύτρια, σύμβουλος προσωπικής και επαγγελματικής ανάπτυξης, η κυρία Στέλλα Δημάδη. Καλησπέρα, κυρία Δημάδη μας. Καλημέρα. Χρόνια και ζαμάνια σας δούμε. Αλήθεια, ναι. Αλήθεια αυτό, Ναι. Καλή αργά παρά ποτέ. Λέει στο χωριό μου. Σωστός. Και στο Λονδίνο έτσι λένε δηλαδή. Ακριβώς. Λοιπόν, πέστε μου λιγάκι τώρα, πριν μπούμε στην ουσία, ποια είναι αυτή η γενιά, η Z γενιά? Η γενιά Z είναι τα άτομα που έχουν γεννηθεί μεταξύ του 1995 μέχρι το 2010. Είμαστε πολύ έξω εμείς δηλαδή. Δεν είμαστε τόσο έξω, είμαστε και εμείς παιδιά χιλιετίες. Ναι, αυτή είναι η γενιά του Z. Οι προηγούμενες... Η προηγούμενη γενιά είναι η γενιά που έχουν γεννηθεί το 80 μέχρι το 95, 1995. Και πάμε και πιο πίσω, η γενιά του X. Πάμε πιο πίσω για να μας φτάσει και εμάς δηλαδή. Η γενιά του X, η γενιά Χ, που ξεκινάει από το 65 μέχρι το 80. Εντάξει. Βλέπουμε όμως... Η καλύτερη γενιά αυτή. Ναι, αλλά βλέπουμε ότι τώρα τα δεδομένα με τη γενιά Z έρχεται να αλλάξει τρομερά το χάσμα γενεών, δηλαδή να το μικράνει. Ναι. Λόγω της ένταξης της τεχνολογίας. Και βέβαια. Και λογικό είναι. Εμείς δεν είχαμε να φάμε. Τι κομπιούτερ θα είχαμε. Για όνομα του Θεού. Ναι, αλλά βλέπουμε ότι η δική μας η γενιά έχει προσαρμοστεί στα νέα δεδομένα. Άρα τώρα έναν μικρό παιδί μπορεί να επικοινωνήσει όπως και ένας πιο ηλικιωμένος λόγω της τεχνολογίας και να καταλάβει ο ένας του άλλου τη γλώσσα. Ναι. Τώρα αυτή η γενιά η Z τι διαφορετικό φέρνει? Βασικά ζουν το τώρα. Είναι μια γενιά ανυπόμονη, με πολύ έντονο στρες, επεξεργάζονται πληροφορίες συντοχρόνως λόγω του ότι έχουν μάθει με την τεχνολογία το λεγόμενο να κάνουν scroll. Άρα ο εγκέφαλός τους... Θα πάθουν αγκύλωση από το πολύ σκρόλ που κάνουν αυτή η γενιά πάντως. Τζούκου συνέχεια. Πάνω, κάτω, δεξιά, αριστερά. Απλά αλλάζουν τα δεδομένα διότι εκπαιδεύουν τον εγκέφαλό τους να λαμβάνει πολλαπλές πληροφορίες σε μικρό χρονικό διάστημα, σε μηδαμινό διάστημα. Άρα μπορούν μετά να είναι multitasking αυτά τα άτομα, δηλαδή να κάνουν πάρα πολλά πράγματα συντοχρόνως. Δηλαδή μιλάμε ότι αυτοί ζουν για το τώρα, το σήμερα. Ζουν για το τώρα, γι' αυτό και εξοδεύουν αρκετά χρήματα στο τώρα, όμως έχουν μια καλή σχέση με το χρήμα, από την άποψη ότι αν το χρησιμοποιήσουν σωστά τις δυνατότητες τους και τη ψηφιακή τεχνολογία, από μικρή ηλικία θα δούμε ότι βγάζουν χρήματα με το να κάνουν αγοραπολισίες. Αυτό το βλέπουμε αυτό. Με το να κάνουν στο διαδίκτυο. Ναι. Μιλούμε στο διαδίκτυο, εφευρίσκουμε διάφορους τρόπους να βγάλουν χρήματα. Κάτι που δεν το κάναμε παλαιότερα, βέβαια και λόγω της τεχνολογίας που δεν υπήρχε. Να σε ρωτήσω, επαγγελματικά, πού κατευθύνεται αυτή η νέα γενιά? Ποια είναι τα επαγγέλματα που την ενδιαφέρουν? Εδώ παίζουν προκλήσεις στις εταιρείες, γιατί αλλάζουν την κουλτούρα, την εταιρική κουλτούρα, την παραδοσιακή. Δηλαδή βλέπουμε αυτοί οι νέοι να ζητούν ευέλικτες συμφωνίες στον τομέα της εργασίας. Είναι υπέρ της τετραήμερης εργασίας. Βλέπουμε ότι προτιμούν να εργάζονται από το σπίτι. Προτιμούν να έχουν δικές τους υπηρεσίες και λόγω της τεχνολογίας τώρα αυτόν τους εξυπηρετεί. Δηλαδή αλλάζουν αρκετά δεδομένα, φεύγουν από την εργασία του γραφείου. Την κλασική όπως την ξέρουμε. Ακριβώς, ακριβώς. Και με αυτόν τον τρόπο όμως βλέπουμε ότι κερδίζουν και περισσότερα χρήματα, που είναι μια ανάγκη που θέλουν τώρα οι νέοι να πετύχουν. Διότι αν δούμε και τις αλλαγές που γίνονται στην κοινωνία μας, δυσκολεύονται να αγοράσουν ένα σπίτι, να έχουν μία διαμονή πλέον οι νέοι. Άρα οι νέοι τώρα έχουν μπει σε μια άλλη
πραγματικότητα, που βλέπουν και συγκρίνουν τον εαυτό τους και είναι γι' αυτό που έχουν και τρομερό στρες, με μη ρεαλιστικά πρότυπα, τα οποία βομβαρδίζονται καθημερινά από την εμπλοκή τους με το διαδίκτυο, έτσι. Άρα ασκούν τρομερή πίεση στον εαυτό τους και οι νέοι είναι τόσο ανυπόμονοι που θέλουν μέχρι τα 30-35 να έχουν ήδη... Ακριβώς. Όλο αυτό είναι. Αυτό είναι κοινό στοιχείο των ανθρώπων αυτών. Αυτό όμως έχει αντίκτυπο πάνω στη ψυχική τους υγεία. Και έχουν στρες, λες, Τρομερό στρες. Ναι. Διότι ο εγκέφαλός τους μαθαίνει, λόγω των συνηθιών που αναπτύσσουν μέσω της τεχνολογίας, να είναι συνεχώς σε εγρήγορση. Άρα έναν κύριο πρόβλημα που αντιμετωπίζουν είναι ότι συνεχώς το μυαλό σκέφτεται και δυσκολεύονται στο να ξεκουραστούν. Αυτοί οι άνθρωποι ερωτεύονται. Έχουν χρόνο για έρωτα και αγάπης, όπως το ξέρουμε με την κλασική φόρμα. Όπως το ξέρουμε εμείς με την κλασική... Φλερτάρουν αυτοί οι άνθρωποι. Όχι. Αν θυμάσαι και παλαιότερα που είχαμε κάνει λοιπόν, ένα θέμα για το φλερτ, πάλι από εκεί είχε ξεκινήσει. Όμως βλέπουμε ότι εκφράζονται συναισθηματικά διαμέσων αντιδράσεων, διαμέσων της φατσούλας. Φατσούλες. Ναι. Και όλα με φατσούλες θα γίνεται σε λίγο. Μάλιστα. Και με φωνητικά μηνύματα. Γι' αυτό πλέον και στις εταιρείες κάνουν διάφορα groups, τα οποία ομάδες των υπαλλήλων, οι οποίες επικοινωνούν και με φωνητικά μηνύματα. Δεν είναι όπως παλαιότερα που είχαν μια επαφή οι συναδέλφοι μεταξύ τους. Ακόμα και το μεσημεριανό έχει αλλάξει πλέον. Δηλαδή το μεσημεριανό διάλειμμα δεν γίνεται με το να ανταλλάξουν κάποιες κουβέντες. Όπως γινόταν, πηγαίναμε στην κουζίνα της δουλειάς, λέγαμε 5 πράγματα, τρώγαμε και όλα, τίποτα. Τώρα ο καθένας κρατά το κινητό του και σκρολάρει. Είναι όμως ανυπόμονη γενιά, έτσι. Ναι. Αυτό όμως τους δίδει και κίνητρο, γιατί θέλουν συνεχώς να είναι σε γρήγορση και να κάνουν πράγματα. Τώρα, όσον αφορά την κοινωνία, Στέλλα, φέρνουν κάτι καινούργιο στην κοινωνία, δηλαδή γίνονται πιο ανεκτικοί στη διαφορετικότητα, στο θέμα των συμβίωση με τα δύο φύλλα, όλα αυτά. Ναι. Πώς γίνεται? Έχουν ένα διαφορετικό τρόπο σκέψης, βασικά, Ανδρέα μου, ο οποίος δεν ανέχονται την αδικία. Δεν ανέχονται τη διάκριση. Για αυτούς ο άνθρωπος είναι άνθρωπος, ανεξαιρέτου φύλου, ανεξαιρέτου το πώς ο κάθε ένας ορίζει τον εαυτό του μέσα στην κοινωνία. Ναι. Δηλαδή και βλέπουμε ότι υποστηρίζουν τα άτομα με διαφορετικότητα, όποια και αν είναι αυτή η διαφορετικότητα, έτσι. Είτε στη σεξουαλική ταυτότητα, είτε... Η σχέση τους με την οικογένεια? Η σχέση τους απομακρύνονται πιο εύκολα από την οικογένεια? Γιατί ξέραμε παραδοσιακά υπάρχει ένα δέσιμο της οικογένειας. Σήμερα υπάρχει αυτό με τη νέα γενιά? Προς το παρόν, σε αυτόν το στάδιο που είμαστε, είναι κοντά στην οικογένεια, αλλά πιο εσωστρεφείς, δηλαδή δεν μπορούν να εκφράζουν τα συναισθήματά τους απέναντι στα οικεία άτομα της οικογένειάς τους. Ναι. Ούτε περνάνε τις ώρες τις πολλές μαζί, όπως περνάγαμε εμείς, για παράδειγμα. Αν είναι μέσα στο σπίτι, θα τους δεις να είναι κλεισμένοι στο δωμάτιό τους. Ναι. Μάλιστα. Και είναι μέσα στο σπίτι διότι τους είναι δύσκολο προς το παρόν να έχουν μια δική τους κατοικία. Όμως όλα αυτά αλλάζουν, διότι θα αλλάξει, προβλέπεται να αλλάξει και η κατάσταση και όσον αφορά με το μισθοδοσία. Διότι δεν μπορούν να παραμείνουν τα πράγματα έτσι. Γι' αυτό βλέπουμε και τους νέους βρίσκουν εναλλακτικές λόγω διαμέσου της τεχνολογίας να μπορούν να αυξήσουν τα εισοδήματά τους. Τώρα, Στέλλα, με τα κοινά ασχολούνται, με την πολιτική ασχολούνται ή γουστάρουν μόνο την πάρτη τους και δεν ενδιαφέρονται και τα οικονομικά τους και ενδιαφέρονται για τίποτα άλλο? Προς εκπλήξεων, με την πολιτική να ασχολούνται. Διότι θέλουν να φέρουν και εκεί την αλλαγή. Είναι πιο έντονοι χαρακτήρες. Δεν είναι άτομα όπως των προηγούμενων γενιών που ήταν οι σιωπηλές γενιές. Τώρα αυτή η γενιά φέρνει αντιδράσεις.
Γι' αυτό πολλές φορές κατηγορούνται και λίγο αγενείς. Διότι εγώ θυμάμαι τώρα ο Μάης το 68 στο Παρίσι. Θυμάμαι επαναστάσεις, θυμάμαι το Πολυτεχνείο. Υπήρξαν πράγματα έτσι. Σε γενικότητες μιλάω. Τώρα μπορεί να είναι πιο. Υπήρξαν, έτσι, αλλά τώρα φέρνουν πιο γρήγορες αλλαγές. Ναι. Και θα δούμε ότι γενικά στις κοινωνίες οι αλλαγές είναι η μία πίσω από την άλλη. Και γι' αυτό πρέπει να μάθουμε να διαχειριζόμαστε τις αλλαγές. Που φυσικά οι αλλαγές είναι ένα μεγάλο κεφάλαιο, γιατί κανείς μας δεν θέλει να βιώνει αλλαγές. Μας φοβίζουν οι αλλαγές. Ενώ οι νέοι είναι εξοικειωμένοι με τις αλλαγές. Και ας μην ξεχνούμε ότι αυτή η γενιά έχει περάσει από πανδημία, από οικονομική κρίση. Βέβαια. Έχουν μεγαλώσει με το στρες των γονιών τους, που η προηγούμενη γενιά είχε μπει μέσα σε χρέη ακόμη και για να σπουδάσει, ακόμα και για να αποκτήσει μια κατοικία ή και να στήσει το δικό της. Νομίζω, Στέλλα μου, ότι το πρόβλημα δεν το έχει η γενιά αυτή. Το έχουμε εμείς οι γονείς με τη γενιά αυτή. Πώς, ναι, να συνοηθείς, πώς να συνταυτιστείς μαζί, πώς να χαράξεις μια κοινή πορεία αλληλοκατανόησης. Θέλει υπομονή. Θέλει υπομονή και το να είμαστε ανοιχτοί στο να καταλάβουμε ότι όπως οι προηγούμενες γενιές δεν ανασχετούσαν με τη δική μας τη γενιά, έτσι και εμείς. Αλλά το καλό σε αυτήν την κατάσταση είναι ότι γενιά με γενιά μειώνεται το χάσμα. Και αυτό το οφείλουμε στην τεχνολογία, κακά τα ψέματα. Δηλαδή μπορεί στην αρχή να λέμε ότι η τεχνολογία δεν μας αρέσει, αλλά είναι αναπόφευκτο κομμάτι και μας εξυπηρετεί και σε πολλούς τομείς. Ναι. Δηλαδή πρέπει να αρχίσουμε να βλέπουμε και λίγο τα θετικά. Θα μπει και η τεχνητή νοημοσύνη τώρα μέσα στη ζωή μας πιο έντονα. Ακριβώς. Καληνύχτα για μας τους παλαιότερους. Καλό είναι να αρχίσουμε να προσαρμοστούμε. Δηλαδή αυτό που λέμε με τις αλλαγές. Εμάς εκείνο που μας δυσκολεύει είναι η κάθε αλλαγή. Ναι. Τη βιώνουμε σαν πόνο, ενώ είναι λάθος. Και την αποφεύγουμε. Ναι, πρέπει να τη βιώνουμε σαν πρόκληση την αλλαγή. Σωστό αυτό. Γιατί κάθε αλλαγή μας εξελίσσει. Μας παίρνει πιο πάνω. Σωστό αυτό που λες. Βέβαια δεν είναι εύκολο να το διαχειριστεί κάποιος αυτό, αν έχει μάθει σε ένα άλλο τρόπο, αλλά πρέπει να προσαρμοστούμε. Να. Και βλέπουμε ότι τώρα και αυτή η γενιά Z έχει δυσκολία στη συγκέντρωση. Λόγω του ότι ο εγκέφαλος επεξεργάζεται πολύ γρήγορα πλέον πληροφορίες, λόγω της εμπλοκής του σε αυτήν την τεχνολογία. Αυτές οι πολλές πληροφορίες του εγκεφάλου θα τον κάψουν στο τέλος τον εγκέφαλο. Συμβαίνει και αυτό. Μπορεί να συμβεί και αυτό. Συμβαίνει και αυτό. Και τώρα, τώρα που μιλάμε, λέω το εξής. Αν σήμερα με την τεχνολογία τα πράγματα είναι έτσι, φαντάσου μετά από 30 χρόνια πώς θα είναι η τεχνολογία, τι καινούργια θα φέρνει και πώς θα είναι οι άνθρωποι μετά από 30 χρόνια με τις νέες τεχνολογίες. Οι παλαιότεροι θα κρούσουμε. Ναι. Πιστεύω ότι θα δυσκολευτούμε αρκετά οι παλαιότεροι. Όμως θέλω να αρχίσουμε να το βλέπουμε, το μήνυμα που θέλω να δώσουμε είναι να το βλέπουμε και λίγο σαν πρόκληση. Καλό αυτό. Ναι. Έτσι πρέπει να είναι. Διότι τα πράγματα αλλάζουν. Τίποτα δεν μένει το ίδιο. Δηλαδή και παλαιότερα βλέπαμε ότι κάθε αλλαγή γενιάς έφερνε ένα στάδιο μεταβίβασης, προσαρμογής. Και εμείς τώρα είμαστε σε αυτό το στάδιο μεταβίβασης και προσαρμογής, έτσι. Αλλά αν σκεφτείς ότι δεν χρησιμοποιούσαμε την τεχνολογία για να κάνουμε πληρωμές σε λογαριασμούς και τρώγαμε τόσο χρόνο, ενώ τώρα με το πάτημα ενός κουμπιού κερδίζουμε χρόνο. Άρα υπάρχουν και τα πλεονεκτήματα. Στέλλα μου, εδώ με το πάτημα ενός κουμπιού αγαπιέσαι με έναν άνθρωπο εδώ πέρα. Ακριβώς. Ερωτεύεσαι αυτά, φοβερά πράγματα. Μα και οι νέοι μας ερωτεύονται μέσω των μηνυμάτων. Ο Θεός να βάλει το χέρι του. Ο Θεός. Και να μας ελέγξει. Λοιπόν, Στέλλα μου, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Και εγώ ευχαριστώ. Καλή συνέχεια να έχεις.